Άμα υπολογίσεις περίπου 8 τάξη, ήταν γύρω στα 170 με 200, ανάλογα το χρόνο, με 200 άτομα. Αυτό χτίστηκε γύρω στο 1947 με 50 και αυτή η πέτρα έχει κατέβει από την εκκλησία που για ένα δυστύχημα είχε καεί της κάτω επισκοπής. Απέναντι ακριβώς από το σχολείο που φοίτησε ως μαθητής ο Μάντης, βρίσκεται σήμερα μια εγκαταλειμμένη αποθήκη. Αυτό το κτίριο που βλέπεις εκεί, στην περίοδο πριν από το 1990, ήταν η αποθήκη των όπλων. Τι σημασία έχει αυτό? Εδώ στην Αλβανία περίμενανε, όπως και τα πολυβολία που είδατε, περίμενανε πάντα πόλεμο στην Ελλάδα. Οπότε είχαν από ένα όπλο σε κάθε άτομο για να μπορέσουν να φυλάξουν τα σύνορα. Οπότε εσείς ήσασταν μικρό παιδί εδώ και παίζατε στην αυλή και απέναντι ήταν αυτό το μικρό αποθήκη που κρατάγαν τα όπλα για να τα χρησιμοποιήσουν εναντίον των Ελλήνων. Εσείς πώς αισθανόσασταν? Άσχημα, τι να κάνεις, αλλά το καθεστώς του Χότζα είχε τα δικά του πράγματα. Σε μάθαινε από μικρόν, αντί να σου δώσουν παιχνίδια, σου έδιναν όπλο στο χέρι. Σήμερα όμως οι δυσκολίες αυτές αποτελούν παρελθόν και ο ίδιος, παρόλο που ζει με την οικογένειά του στα Γιάννενα, επέλεξε η δουλειά του να είναι στην Αλβανία. Είναι εύκολο για κάποιον Έλληνα να κάνει μια επιχείρηση στην Αλβανία? Όταν έχει θέληση γίνεται. Αρκεί να ξέρει να δουλέψει και να βάλει μπρος σε έναν τομέα ο οποίος, δηλαδή βγαίνει ένα μεροκάματο, πώς να σου το πω. Δηλαδή δεν θα μείνεις ποτέ δίχως δουλειά και δίχως παραγωγή, αν θέλεις να δουλέψεις. Εσείς πιστεύετε τα καταφέρατε στη ζωή σας? Πιστεύω. Μπρος και πίσω είναι. Το έχουν πει και οι παππούδες μας. Άλλοι έχουν πάει στην Αμερική, άλλοι έχουν πάει Αυστραλίες, άλλοι στην Ελλάδα. Είμαστε από το Θεό ότι θα είμαστε μπρος και πίσω. Εντάξει, κάτι κάνουμε. Αν υπάρχει όμως μία ελληνική επιχείρηση που θεωρείται η πιο πετυχημένη στην περιοχή και σε όλη την Αλβανία, αυτή είναι η εταιρεία παραγωγής χυμού και εμφιάλωσης Partner Balkanic. Οι Έλληνες πίσω από την επιχείρηση εκμεταλλεύτηκαν κάτι που είναι διάσημο σε όλη την Ήπειρο, το νερό της, το οποίο αποτελεί το 80% του χυμού. Το νερό που παίρνουμε από το χωριό δίπλα, Λιμπόχοβο, που μάλιστα υπάρχει και μια φήμη, ένας μύθος, που λέει ότι η αδερφή του Αλή Πασά, το Τεπελένι, περίπου 40 χιλιόμετρα από εδώ, ερχόταν εδώ στο Λιμπόχοβο για πίνει νερό. Πραγματικά είναι φοβερής ποιότητας νερό. Ο άνθρωπος που είδε την ευκαιρία στην καλή ποιότητα νερού είναι ο Χρήστος Κούρος. Ο Κούρος γεννήθηκε στο Κεφαλόβρυσσο, ένα χωριό 60 χιλιόμετρα από τα Γιάννενα, κοντά στα σύνορα με την Αλβανία. Όταν είσαστε μικρός και μεγαλώνετε εδώ κοντά στα σύνορα, είχατε σκεφτεί ποτέ ότι θα περάσετε να κάνετε δουλειά εδώ? Ποτέ. Το βλέπαμε και λέγαμε τι είναι εκεί μέσα, τι γίνεται. Ποτέ δεν το πιστεύαμε ότι εμείς, γιατί είμαστε τόσο πολύ κοντά και εμένα κιόλας ένας λόγος παραπάνω, διότι η μάνα μου έχει γεννηθεί στους Αγίους Σαράντες, Τσούκα. Και πάντα ήθελα να έρθω να δω που γεννήθηκε η μάνα μου, μπας περιπτώσει. Αλλά ήρθε όμως η ώρα που λέμε τώρα, πάμε να πιούμε ένα καφέ στο Αργυρόκαστρο, δεν λέμε στην Αλβανία. Εδώ τώρα πως έχουν τα σύνορα, είναι τόσο απλοποιημένα που είναι, δεν λέει ένας από την περιοχή μας εδώ πάω στην Αλβανία, πάω στο Αργυρόκαστρο να πιω ένα καφέ. Είναι κοντά. Ο Κούρος το 1990 αποφασίζει και εκείνος να πάει αντίθετα από το ρεύμα των Αλβανών μεταναστών, να περάσει τα σύνορα και να δραστηριοποιηθεί στην Αλβανία. Το 1990 πήρα τη μεγάλη την απόφαση να έρθω στην Αλβανία να επενδύσω. Πριν το 1990, το 1996 είχα γνωρίσει κάποιον, ερχόμαστε στην Αλβανία, παίρναμε καρπούζια, τα βαφτίζαμε ελληνικά και τα στέλναμε Ιταλία. Και έτσι ξεκίνησε το εμπόριο με την Αλβανία. Είδα τις ευκαιρίες που υπήρχαν εδώ στην Αλβανία, είδα
τι θα μπορούσαμε να φέρουμε στην Αλβανία. Είδα ότι πραγματικά εδώ στο Νότο ήταν ένα πράγμα σαν να είμαστε Ελλάδα. Ο κόσμος φιλικός, εντάξει, φοβισμένος τότε. Τα πρώτα χρόνια, οι σχέσεις με τους Αλβανούς δεν είναι πάντα φιλικές και ο ίδιος αντιμετωπίζεται συχνά με καχυποψία. Τα πράγματα ήταν πολύ δύσκολα. Θυμάμαι μια φορά είχα πάει στο Αργυρόκαστρο και πήγα να δω κάποιους ανθρώπους, ήταν κάτι που είχαν φύγει πριν στον πόλεμο, είχαν έρθει στην Ελλάδα και είχαν αφήσει εδώ μέσα παιδιά, γυναίκες, τότε με το Ζόγκο, 45, οπότε δεν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, και πήγα κάποιον, με έστειλε να πάω να δω την οικογένειά του. Με περιλαβαίνουν εκεί, με μπουζουριάσαν, με κλείσανε μέσα. Λέει, εδώ ήταν η Σιγκιουρίν που λέγανε τότε, η ασφάλεια. Ρε παιδιά, λέω, πήγα να δω κάποιους ανθρώπους. Τίποτα, από εδώ, από εκεί, ξέρω εγώ, είδαν ότι πραγματικά δεν πήγα ούτε να κάνω καμία προπαγάνδα, ούτε αυτά. Εντάξει, ανθρώποι, με αφήσαν την άλλη μέρα. Για την Ελλάδα τι πιστεύετε? Η Ελλάδα θα ανακάμψει γρήγορα. Για την Ελλάδα τι πιστεύω? Ότι πρέπει να δουλέψουμε όλοι. Αν δεν δουλέψουμε δεν θα πάμε μπροστά.